Εδώ είναι το άλλο νησί από τα Πριγκιππονήσια που δεν έχει αμάξια, έτσι Κωνσταντίνε? Έχει μόνο άμαξες και άλογα. Τσούκου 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 τσούκου. Σ' άλογα θα πάω με το μπαμπά. Τις είδες τις άμαξες? Άλογα. Άρχισε να πειραχθείς. Δηλαδή ναι. Μη φωνάζετε, τραβάω ταινία. Τραβάω ταινία, μη φωνάζετε. Ξέρετε ποιος έρθει από αυτό το νησί ευλογημένος? Ο Ιακώβος. Τι, τον διώσανε? Βγες λίγο ρε παιδάκι. Εγώ αυτό Δεν θα πας όλοι αφού. Α, ναι, άμα του πεις εκεί πάνω είναι η σχολή της Χάγης. Ναι, εκεί πάνω η σχολή της Χάγης, το οποίο θα πάμε με τα γαϊδουράκια να δούμε τη σχολή της Χάγης που είναι κλειστή τώρα. Εντάξει. Θα δώσουμε 18 ευρώ. 18 ευρώ θα δώσουμε ή 30 από 10 καθένα. Όπως το κάνει. Ή από 6 σε ευρώ. Γι' αυτό παπάς εδώ πέρα. Τι θα μας περάσει ο άλλος? Το μεγάλο εδώ πέρα μας περνάει. Μας περνάει, είμαι βαρύς εγώ φαίνεται. Δεν τραβάει το άλλο, εδώ ταΐσαμε. Εδώ ταΐσαμε, πάει. Μας πέρασε ο άλλος και μας πέρασε, γάμισε. Κοίτα κόλπο στη βρόση. Τερσάκια. Είμαστε θεολογική σχολή της Χάγης τώρα. Μάλιστα. Εδώ πέρα που βγάζει παπάδες. Εδώ έχουν τον Κεμάλ Ατατούρκ. Είναι η Παναγία. Είμαστε στην εκκλησία, στο παρεκκλήσι, μέσα στη θεολογική σχολή της Χάγης που την έχουν εκκλείσει τώρα, έτσι. Εδώ είμαστε στη θεολογική σχολή. Μπρος πίσω, θα την πάρουμε και από την άλλη μεριά. Η μοναδική στον κόσμο που είναι μπρος πίσω εικόνα. Εδώ είναι η Παναγία και την άλλη είναι ο Χριστός. Εδώ είναι η άλλη μεριά της εικόνας που είπαμε που είναι η διπλή εικόνα. Μοναδική στον κόσμο. Σταύρος του Χριστού. Την μία είναι η Παναγία και την άλλη Σταύρος του Χριστού. Πέρα μέσα από το ιερό της εκκλησίας. Εδώ ο χρόνος των παπάδων. Και πάμε για τον κεραίο, είναι κεράτιος κόλπος ή κοινός κέρατο, έτσι. Καλά, εδώ έχω βρέσει. Α, του Μαρμαράντε είναι κεράτιο, αυτά.
Η θάλασσα του Μαρμάρα, νόμιζα ότι ήταν το κέρατο. Τροποντίδα. Τροποντίδα αλλιώς. Ωραίο χωριουδάκι. Εδώ ήρθαμε με αυτό το βαποράκι, το μεγάλο το πρίγκιπο. Θα πάρω και σένα βέβαια. Εδώ και ο Γιώργος μέσα, περίμενε και Γιώργο μου. Τώρα είσαι μέσα και Γιώργο. Μπράβο και Γιώργο. Και Γιώργο, σε πήρα και Γιώργο μου, εδώ είμαστε στο πρίγκιπο. Εδώ θα πάμε τώρα. Πολύ ωραία. Πολλοί κόσμος βγήκε από το βαπόρι εντωμεταξύ από ό,τι βλέπετε. Δεν είναι το κλουμπ όλο αυτό εδώ, έτσι, να ξέρουμε τι λέμε. Χαλκιδόνα, είμαστε στη Χαλκιδόνα. Στη Χαλκιδόνα. Θα φτάσαμε στα δικό μου, να βγαίνει κόσμο. Τι θα τα θέσουμε να βγει κόσμο. Τι θα στο κόμμα τα κατέβουμε. Αυτό είναι το κτίριο. Θα είναι πολλοί Έλληνες με τον διωγμό. Κοιτάτε κόσμο στη Χαλκιδόνα, παιδιά. 4:30 το απόγευμα. Τώρα θα ανοίξουν για να μπει ο κόσμος μέσα. Θα δείτε τώρα. Θα πλακώσει ο κόσμος για να μπει μέσα. Φεύγουμε, μόνο βιάσαμε, μπράβο. Άλλο βαπόρ θα τους πάρει. Είπα κι εγώ. Δεν πηγαίνετε, παιδιά. Κοιτάτε κόσμος. Αυτούς για εμάς δεν μπήκαν στο δικό μας το πλοίο. Θα μπουν σε άλλο πλοίο, ξέρω εγώ. Η ξακουστή Χαλκιδόνα, μάλιστα. Μάλλον σε αυτό θα πει. Κάνει όποιο για να τους πάρει. Περίμενα να φύγουμε. Όπου κοιτάτε τι ωραίο εδώ πέρα, αυτό εδώ. Ποια τι ωραίο τώρα. Ανεξίπτωτο είναι αυτό. Αερόστατο. Αερόστατο. Μάλιστα. Και εδώ βγαίνουμε από το λιμάνι της Χαλκιδόνας. Bye.